Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live με παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε. Σε αμφιβολίες είστε. Δύσκολες αποφάσεις πρέπει να πάρετε για τη ζωή σας, τα ζυγίζετε από εδώ, τα ζυγίζετε από εκεί, βλέπετε τι επιλογές μπορείτε να έχετε και μια αμφιβολία εσωτερική είναι που φέρνει μια διαμάχη μέσα σας και σας βρίσκει σε σύγχυση. Βρίσκεστε λοιπόν με το ένα πόδι να φύγετε από μια κατάσταση, με το άλλο πόδι να μείνετε. Η αλήθεια είναι ότι περνάτε ένα ζόρι τώρα, είναι ζόρικες ημέρες. Πώς να το κάνουμε. Βασίλισσα νερού. Ο άσος των ξυφών και τα τρία πεντάκτηνα. Άρα λοιπόν εδώ δείχνει ότι είστε έτοιμες εσείς σαν βασίλισσες του νερού που έχετε υποφέρει πάρα πολλά πράγματα και έχετε δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες να πάρετε τις αποφάσεις από τα δύο ξύφη, πάτε στον άσο των ξυφών που κάπως θα βγουν η αλήθεια στην επιφάνεια και θα αλλάξουν τα δεδομένα. Εδώ λέει θα ξεκαθαρίσουν όλα τώρα, ήρθε η στιγμή και αυτό θα σας βάλει σε μια επιτυχία. Συγγνώμη. Με τα τρία πεντάκτηνα δείχνει επίσης ότι θα σας διεκδικήσει και ένας άλλος άντρας εδώ και γι' αυτό ίσως να είστε στη φάση να διαλέξετε. Γι' αυτό και σας βγάζει αυτή την σύγχυση τέλος πάντων. Τα τρία πεντάκτηνα είναι μια κάρτα που κάποιος θέλει να συνεργαστεί μαζί σου για τα ερωτικά σου βέβαια, αλλά μέσα από όλα αυτά έχεις να μάθεις με το μέσα σου τι γίνεται ρε παιδί μου. Είναι σαν να λες ότι εγώ δεν θέλω άλλο να είμαι θύμα στην υπόθεση, θέλω να βγω μπροστά και να δω τις ικανότητές μου στους στόχους μου. Και τα δύο άτομα έχουν κοινό στόχο, όπως είπαμε, να σε διεκδικήσουν και είναι κάτι που χρειάζεσαι για να ανανεωθείς, για τέλος πάντων να βρεις και εσύ τα πατήματά σου. Άρα έχουμε και λέμε, είμαστε ναι μεν στα δύο ξέφη, τα ζυγίζετε από εδώ, τα ζυγίζετε από εκεί για να πάρετε τις αποφάσεις σας. Είμαστε σε μια φάση που βρισκόμαστε σε εξέλιξη αυτό το χρονικό διάστημα, εξέλιξη των συναισθηματικών σας και είμαστε σε μια φάση που λέτε ότι εγώ θέλω μια σταθερότητα, θέλω να ξέρω τι μου γίνεται και δεν θα δεχτώ πια την ανασφάλεια και την αμφιβολία. Ένας βασιλιάς ξυφών λοιπόν εδώ σας διεκδικεί και είναι ένας βασιλιάς που λέει αλήθειες, ένας βασιλιάς ο οποίος είναι έξυπνος και έχει δύναμη, πολύ μεγάλη δύναμη. Η μεγαλύτερη του δύναμη βέβαια είναι η αλήθεια που θα την καταλάβετε αμέσως γιατί σαν βασίλισσες νερού διαισθάνεστε τα πάντα και έτσι θα καταλάβετε αμέσως την αλήθεια. Με τα 9 πεντάκτηνα δείχνει τώρα ότι έχετε μάθει τόσα πολλά πράγματα για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα που δουλεύατε τον εαυτό σας και είστε στη φάση για να πάρετε αυτό που σας αξίζει. Πάνω απ' όλα να ανεξαρτοποιηθείτε και να δείτε ότι τα έχετε καλά με τον εαυτό σας, που σημαίνει ότι ξέρετε τι αξίζετε και βγαίνετε, ανεξαρτοποιήστε και οι προσπάθειές σας όλες αυτές θα αποδώσουν με επιτυχία. Επίσης με τα 6 ξύφη πήρατε πολύ ιερά μαθήματα, το λέει και συνέχεια αυτό το πράγμα και μέσα από αυτά τα μαθήματα λέτε ότι εγώ τώρα θα ηρεμήσω και θα προχωρήσω σε πιο ήρεμα πράγματα στη ζωή μου. Είστε πολύ κουρασμένα τα κορίτσια εδώ, δείχνει 4 κύπελα που λέτε έχω μία κούπα ακόμα να δώσω, αλλά τώρα πια θα αξιολογήσω και θα επαναξιολογήσω τα πράγματα, τα οποία αν κάποιος σας δείξει αδιαφορία θα δείξετε και εσείς φυσικά
και έχετε μια μελαγχολία βέβαια, σκεφτόμενοι το παρελθόν. Είπαμε αυτές τις μέρες θα το σκέφτεστε πολύ έντονα το παρελθόν σας και έτσι θα κάνετε και τα περιβόητα ξεκαθαρίσματα όμως, τα οποία είπαμε κρατάτε μια κούπα, όμως θα είναι ξεκάθαρα τα πράγματα μέσα από αυτή την κούπα. Κάποιος νιώθει ενοχές, τύψεις, έχει χάσει τον ύπνο του και νιώθει ότι έχει κάνει πράγματα τα οποία δεν ξέρει αν μπορείτε να τα συγχωρέσετε. Και επίσης λέει ότι έχει απομονωθεί τώρα και σκέφτεται πάρα πολλά άσχημα πράγματα. Νιώθει τύψεις, νιώθει ενοχές, νιώθει ότι φέρθηκε με πολύ άσχημο τρόπο σε εσάς και έχει ένα άγχος γι' αυτό που σου είπα, αν θα το συγχωρέσεις ή όχι. Εσείς είστε στη φάση που λέτε ότι εγώ την καινούργια αρχή θα την κάνω όπως και να έχει και ειδικά αν έχετε καμιά καινούργια γνωριμία στα ασκαριά τώρα, θα έχει λέει πολύ μεγάλη επιτυχία γιατί θα έχετε όλα τα υλικά για να πετύχει αυτή η καινούργια γνωριμία. Με το διαβολάκι εδώ, όπως σου είπα πριν, θα σε διεκδικούν δύο άνθρωποι και κάποιος δεν θα μπορεί να σε φτάσει, θα προσπαθεί και δεν θα μπορεί να σε φτάσει. Έναν από τους δύο αν διαλέξεις, φυσικά έτσι θα γίνει, έναν από τους δύο θα διαλέξεις, θα φτάσετε λέει σε πολύ σοβαρή ενέργεια, δείχνει έναν γάμο εδώ, μια σταθεροποίηση, δείχνει τέλος πάντων ότι το αγόρι αυτό θα κάνει βήματα για να σε πάει προς τα εκεί, μαθαίνοντας όμως και αυτός μέσα από τα λάθη του, άρα δείχνει και μια επανασύνδεση εδώ για κάποιους. Μαθαίνει λοιπόν μέσα από τα λάθη του, κάνει κάποια βήματα, είναι η κάρτα των εραστών εδώ. Είπαμε οι εραστές είναι ένα ζευγάρι το οποίο για να φτάσει στο αποθητό αποτέλεσμα περνάει από διαπυρούς και σιδήρου. Δεν ξέρω ποιος έχει σχέση με το εξωτερικό εδώ, εσείς ή το άλλο άτομο που βγαίνει και αυτή η κάρτα πάρα πολύ τελευταία. Δείχνει όμως ότι κάτι τείνει να ολοκληρωθεί τώρα και να αλλάξει ο τροχός πια προς τη δική σας κατεύθυνση, αλλά είναι ο τροχός της τύχης εδώ, είναι μια ενέργεια πάρα πολύ τυχερή μέσα σε όλο αυτό το χαμό που γίνεται, μια τυχερή ενέργεια για την αγάπη όμως, γιατί αποφασίζει το σύμπαν να έχει τον έλεγχο και να κάνει αυτές τις αλλαγές οι οποίες τώρα βρίσκεστε στο πικ της ιστορίας αυτής και όλα θα αλλάξουν μέσα από απρόσμενα γεγονότα, προς το καλό ξαναλέω πάντα. Με τον υπότι ξυφών κάποιος πρέπει να πάρει αποφάσεις, εσείς είπαμε για εσάς, αλλά και κάποιος άλλος πρέπει να πάρει αποφάσεις για να αλλάξει. Είναι φιλόδοξο άτομο και σκέφτεται πώς να σε κατακτήσει και είναι και λίγο ανυπόμονο αυτό το άτομο. Έχει όμως το θάρρος να σε διεκδικήσει, άρα είναι και καινούρια γνωριμία. Εσύ με τον πύργο που έχεις βιώσει όμως, έχεις μία μετριοπάθεια, έχεις μια σοφία τώρα πια και μέσα από τις αποκαλύψεις που έχουν γίνει ή γίνονται τώρα στη ζωή σου, μπορεί να σου δημιουργήθηκε κάποιο τραύμα, αλλά οι αλλαγές που θα φέρει αυτή η ενέργεια είναι ριζικές και η δικαίωση για σένα είναι και αυτή πρώτον πυλών. Και με τα 10 ξύφη ήρθε η ώρα να θεραπευτείς μέσα από όλα τα άσχημα που έχεις περάσει και με τα 4 ξύφη να ξεκουραστείς, να ξεκουράσεις το μυαλό σου για αυτές τις υπερβολικές σκέψεις που έχεις κάνει μέχρι τώρα. Άρα λοιπόν αυτό που βλέπουμε για ακόμη μία φορά είναι ένα ζευγάρι πάρα πολύ ταλαιπωρημένο, ένα ζευγάρι που υπάρχει ζήλια πάνω του, δεν ξέρω τι ακριβώς, που κάποιοι δεν θέλουν να είσαστε μαζί. Και αυτό θα μπορούσε να είναι ένα ζευγάρι που το κορίτσι έχει κάνει τρομερές προσπάθειες στο παρελθόν, έχει δώσει πολλά από τον εαυτό του, έδειξε ένα ενδιαφέρον εδώ, ήταν πολύ υποστηρικτική και το αγόρι της τα γκρέμισε όλα τα όνειρά της με έναν τρόπο που το κορίτσι διακαώς θέλει τη δικαίωση, την οποία είπαμε θα την πάρει με 2 κάρτες, με τον τροχό και με την κάρτα της δικαιοσύνης. Είπαμε παίρνοντας τον έλεγχο στα χέρια του, το σύμπαν το κάνει αυτό, έτσι. Και επίσης μας λέει ότι κάποιο ταξίδια εδώ θα έρθουν άτομα ή μπορεί να πας και εσύ ένα ταξίδι και μέσα από αυτή τη διαδρομή θα γίνουν οι αποκαλύψεις και η δικαίωση.
Με τον καλό μάγο, με το νούμερο 1 τέλος πάντων εδώ, σε αυτή την καινούργια αρχή που ετοιμάζομαστε όλοι να έχουμε, γιατί πολλοί κόσμος θα περάσει σε μια καινούργια αρχή, θα αλλάζουν τα πράγματα στη ζωή του, δείχνει ότι έχετε συγκεντρωθεί, έχετε κάνει διαλογισμό, προσευχή, εδώ, χαμός, έχετε θέληση να πάτε παρακάτω, το σημαντικό είναι αυτό και αυτό σας φέρνει συνεργασίες, δυνατότητες, το μέσα σας με το έξω σας να έρθει να εναρμονιστεί και να δει τελικά και το μυαλό σας ότι ναι, πρέπει να κάνω αυτό και αυτό, το οποίο είπαμε θα σε διεκδικώντας σου τα δύο αγόρια, θα νιώσεις πάρα πολύ καλά με τον εαυτό σου και έτσι θα είσαι στη φάση ότι ναι, εγώ τώρα δικαιώνομαι και θα επανέλθει η ανασφάλεια, όχι θα επανέλθει η ανασφάλεια, θα επανέλθετε εσείς γιατί είχατε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ανασφάλειες. Μάλιστα, ενδιαφέρον το άνοιγμά σας, δηλαδή δείχνει τις αλλαγές αυτές που περιμένουμε. Δείχνει τη Βασίλισσα Νερού που είναι πρωταγωνίστρια αυτό το μήνα, είναι ο γενέθλιος μήνας του Ιχθύ, αλλά είναι και πρωταγωνίστρια λόγω των εκλήψεων και τα λοιπά. Έχουμε τον Άρη εκεί, έχουμε τον Ερμή εκεί σε αναδρομή. Έχει περάσει τα πάνδυνα, είπαμε, αυτή η Βασίλισσα. Τώρα πρέπει να έρθουν τα δώρα της, να επιστραφεί η ζωή της πίσω, γιατί για 15 χρόνια ήταν κάπως στάσιμη ή και κλεμμένη θα έλεγα, μέσα από κακές ενέργειες, μέσα από ενέργειες που χτυπούσαν πάνω της αλίπητα θα τολμούσα να πω. Και τώρα τι είπαμε, έχει ο τροχός, τι έχει το γύρισμά του στην τύχη και το πιο σημαντικό είναι τα μαθήματα που πήραμε εδώ με τον πύργο και έτσι μπορεί κάποιον η ζωή να διαλύθηκε τελείως, αλλά θα χτιστεί τώρα πιο γερή, πιο ικανοποιητική, πιο τυχερή στην αγάπη, στα οικονομικά, σε όλα. Και πώς το λένε, και αυτή η τύχη που λέμε φέρνει και κάποιους ανθρώπους να φανερωθούν, γιατί και αυτό θέμα τύχης είναι να σου φανερωθούν οι εχθροί σου, ξέρεις. Εδώ τώρα βγαίνει ποιοι σε παρακολουθούν, ποιοι σε υποτίμησαν, έχουμε και αυτή τη λέξη εδώ με τα 4 ξύφη, και αυτή η συγκέντρωση που κάνεις προς τον εαυτό σου και τα βάζεις τα πράγματα στη σειρά, φανερώνει τι έφτεξε, τι δεν έφτεξε και πού πάμε τώρα. Μάλιστα. Πάμε να κάνουμε ερωτήσεις εδώ. Εδώ έχουμε πολύ ωραία ενέργεια για να ρωτήσουμε κάποια πράγματα. Για πάμε να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με την κάρτα των εραστών. Εδώ που ένα ζευγάρι είπαμε ότι παλεύει μέσα στα χρόνια, γιατί κρατάει αυτή η ιστορία χρόνια, για να δούμε. Κάποιος έρχεται λοιπόν, σου ζητάει συγγνώμη ή να πω, θα προσπαθήσει να βρει δικαιολογίες να πω. Εσύ στέκεσαι ατάραχος, αν είσαι αγόρι που ακούς και περιμένεις να δεις τι θα μας πει αυτό το άτομο. Εδώ με το διαβολάκι, ίσως το άτομο που έρχεται μάθει για την καινούρια γνωριμία που έχεις κάνει εσύ, μπορεί να το πεις και επίτηδες. Γενικά ίσως θυμώσει, γιατί μας βγαίνει πολύ θυμωμένο, ότι δεν του δίνει σημασία και τα λοιπά. Και ίσως ήδη του περνάει από το μυαλό ότι κάτι άλλο μπορεί να έχεις. Και η αλήθεια είναι αυτή, βλέπεις τι ωραία. Βλέπεις ότι αυτή είναι μια άλλη τράπουλα και λέει πάλι το ίδιο ακριβώς, ότι θα σε διεκδικήσουν 2 άντρες. Πολύ ωραία. Το πολύ ωραία το λέω γιατί ότι βλέπουμε ότι μέσα από 2 διαφορετικές τράπουλες αντιστοιχούν τόσο ωραία οι κάρτες και οι απαντήσεις. Έτσι λοιπόν γι' αυτό θυμώνει, άρα ή καταλαβαίνει ότι κάτι άλλο συμβαίνει ή θα το πεις εσύ η ίδια. Γενικά βλέπεις δίπλα στον τροχό το κορίτσι πόσο κοντά στην επιτυχία είναι. Κάποιος λοιπόν βλέπεις εδώ το ταξίδι, βλέπεις και εδώ ταξίδι, δεν ξέρω αν κάποιος μετακινήθηκε με τρένο, με πλοίο ή με οποιοδήποτε μεταφορικό μέσο για να έρθει κοντά σου. Έρχεται λοιπόν τρέχοντας και σε δικαιώνεσαι λοιπόν από αυτή την ιστορία, γιατί λέει το έπαιζε πάρα πολύ άνετο αυτό το άτομο, δηλαδή έλεγε έλα μωρέ,
θα με θέλει, ξέρεις, το έπαιζε και γόης, έκανε επίδειξη των οικονομικών του, μάλιστα. Μηνύματα, 9 πεντάκτηνα και μηνύματα, ξεκινάς επικοινωνίες λοιπόν ξανά. Πάλι μου λες ότι εκεί που βαριόμουν, εκεί που έπρεπε να κάνω επαναξιολογήσεις, εκεί τώρα έρχονται κάποιοι τύποι που πρέπει τώρα να σκεφτώ, να δω τι θα κάνω, πώς θα το κάνω. Υπάρχει πάλι ένα άτομο ακόμη που σε παρακολουθεί τη ζωή σου, ένα γυναικείο πρόσωπο, που είναι και αρκετά θυμωμένο με εσένα, δεν ξέρουμε γιατί, έχει τα προβλήματά της και αυτή. Τέλος πάντων, εσύ ακούς με προσοχή αυτά που σου λέει ο άνθρωπος που έχει να κάνει με την επανασύνδεση. Τα ακούς, λες, κάτσε να δούμε τι θέλει να μας πει. Βέβαια με τον Πύργο θυμάσαι ότι οι λόγοι που χωρίσατε ήταν λίγο και ασυμφωνία χαρακτήρων, δηλαδή άλλα έλεγε ο ένας, άλλα έλεγε ο άλλος. Και είναι σαν να ακούς, να δίνεις βάση στα λόγια, δεν λες πολλά εσύ, ακούς περισσότερο για να δεις αν άλλαξε. Αυτό είναι το πιο σοφό πράγμα που μπορείς να κάνεις. Πρέπει να μάθουμε να ακούμε, γιατί μέσα από αυτό θα καταλάβουμε αν οι άλλοι που έχουμε απέναντί μας έχουν αλλάξει ή κτλ. Στην καινούρια αρχή λοιπόν αυτή, εδώ το κορίτσι βλέπουμε ότι η καινούρια γνωριμία έρχεται μέσω άλλων ανθρώπων. Βλέπεις εδώ, κάποιο άλλο κορίτσι ετοιμάζει να σε κάνει αυτή την καινούρια γνωριμία. Πολύ καλά, εσύ περιμένεις και από εκεί εξελίξεις. Πραγματικά ο τροχός δείχνει ότι κατάληξη σε όλα αυτά θα είναι ένας γάμος, μια σταθερότητα, μια σοβαρότητα, είτε διαλέξεις την επανασύνδεση είτε καινούρια γνωριμία, εσένα η κατάληξή σου θα έχει να κάνει με σταθερότητα. Τώρα θα μου πεις εγώ που θέλω την επανασύνδεση τι να κάνω. Σου είπα, θα ακούσεις. Αν δεν με διεκδικεί κάποιος άλλος τι να κάνω. Θα ακούσεις και δεν θα δεχτείς εύκολα αυτή την επανασύνδεση πίσω, γιατί είμαστε και σε αναδρομή. Θα περιμένεις να δεις μετά τις 26 του μηνός τι θα γίνει και αν τα πράγματα είναι το ίδιο σταθερά με αυτά που θα λέει. Γιατί είπαμε ότι θα προσπαθήσει να σε πείσει αυτό το άτομο ότι έχει αλλάξει. Δείχνει ότι αλλάζει, αλλά επειδή είναι και λίγο υπερόπτης, θέλουμε να δούμε αν θα έχει μια συνέχεια όλο αυτό. Στην καινούρια γνωριμία λέει ότι διασκέδαση, χαρά, εδώ θα βγείτε έξω, θα γιορτάσετε, τέλειωσαν και οι απόκριες τώρα. Τέλος πάντων, εννοώ γιατί το δείχνει εδώ, όχι για κάποιον άλλο λόγο, δείχνει όμως ότι ίσως βγείτε και παρέα και γίνει έτσι πιο, πώς το λένε, ρε παιδί μου, να νιώσετε πιο άνετα, να σας συνοδεύσουν κάποια άτομα ή κάποιο άτομο, έτσι για να βγείτε παρέα με αυτό το καινούριο πρόσωπο. Αυτός τώρα που νιώθει τύψεις, ενοχές, για να δούμε εδώ τώρα τι γίνεται. Για περίμενε. Για να δούμε, είναι αληθινές αυτές οι τύψεις. Ναι, θα σου πω γιατί. Γιατί μπορεί να σε έκανε κάποια πράγματα τα οποία ήταν κρυφά, βλέπεις, το κρύβει τον εαυτό του και εσένα να σου ήρθε μια έκπληξη σε όλο αυτό, να είδες ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν αυτό που νομίζεις, κατάλαβες, και τώρα να προσπαθεί να τα μαζέψει τα πράγματα. Και έτσι λοιπόν, επειδή έκρυβε πάρα πολύ καλά, πιστεύει αυτό το άτομο τα πράγματα, τώρα εσύ τα ανακαλύπτεις ένα-ένα εδώ, έτσι, και πρέπει να λες εσύ να μου εξηγήσεις και είσαι και λίγο ανυπόμονη να μάθεις τι έχει συμβεί, αλλά λες μόνο την αλήθεια, δεν θα δεχτείς τίποτα άλλο παρά μόνο την αλήθεια. Και πολύ καλά θα κάνεις. Για να δούμε με τον υπότηξη φων. Έρχεται λοιπόν, βλέπεις κρύβει κάποια κορίτσια εδώ. Πάλι βλέπω ότι είναι πίσω από την πλάτη σου, που σημαίνει ότι δεν είμαστε σίγουροι ότι λέει την αλήθεια. Εσύ βέβαια τώρα πια είσαι πιο ψαγμένη, πιο ξέρω τι θέλω και ξέρω και πότε λες ψέματα, λες εσύ εδώ. Αυτό το άτομο στο μέλλον μας λέει ότι θα νιώσει πάλι ενοχές για αυτά που έχει κάνει, αλλά το κλειδί είναι η διεκδίκηση του άλλου ατόμου. Μέσα από αυτό θα βάλει πάρα πολύ μυαλό, γιατί όπως σου είπα, σε είχε και λίγο δεδομένη, γιατί ήσουν ο βασίλισσα νερού, μην ξεχνάς, με τις ευκαιρίες σου, με τις θεραπείες σου, να τον βοηθήσουν, να τον υποστηρίξουν, να τον θεραπεύσουν, τέλος πάντων.
Όμως ο άλλος, ο κύριος, είναι αρκετά ξεκάθαρος, ορθός και κοφτός. Οπότε εκεί πέρα εσύ το νιώθεις αυτό. Για να δούμε εδώ τι κάνεις. Μπαίνεις λοιπόν σε διαδικασία να αρχίσεις να σκέφτεσαι, όχι τι με συμφέρει ακριβώς, με την έννοια των οικονομικών, τι με συμφέρει να κάνω για μένα λες. Τα βάζεις κάτω λοιπόν και φοβάσαι για τον άλλον, για την επανασύνδεση, μήπως ξαναφύγει σαν τον κλέφτη ή να φερθεί με ατιμία στο μέλλον, και έτσι τα σκέφτεσαι πάρα πολύ καλά τα πράγματα. Αυτός θα προσπαθήσει να επικοινωνήσει ξανά μαζί σου, ξανά και ξανά και ξανά, τέτοια ενέργεια θα έχει, ώστε να, πώς το λένε, να σε πείσει ότι έχει αλλάξει. Εσύ ίσως βάλεις και κάποιο άλλο άτομο να τον παρακολουθήσει, να μάθεις κάποια νέα. Εδώ μπορεί να παίξει αυτό το πράγμα, γιατί θα είσαι πολύ δυναμωμένη, οπότε θα σκεφτείς και τέτοιες παραμέτρους, να ψάξεις από εδώ, να ψάξεις από εκεί, γιατί δεν αντέχεις άλλο την αδικία περισσότερο. Έτσι, για να δούμε πώς εξελίσσεται τώρα για την επανασύνδεση, γιατί είναι αυτό που μας ενδιαφέρει. Δείχνει λοιπόν ότι ή ένα παιδί του έχει πρόβλημα ή μια μητέρα του έχει ένα πρόβλημα, μια γυναίκα τέλος πάντων δείχνει να σε βλέπεις εδώ, να παρακολουθεί την εξέλιξη. Αυτό σε θέλει πραγματικά, η αλήθεια είναι αυτή, ότι έχει πολύ καλή ενέργεια σε αυτό, ότι σε θέλει, ότι είναι πιο αποφασισμένος, έχει, προσπαθεί λέει να τακτοποιήσει ζητήματα με τα παιδιά του κτλ. Αν υπάρχει μια γυναίκα, αυτή νιώθει αδικημένη και περιμένει στη γωνία της εξελίξης. Εδώ η δικαίωση πάντως για σένα είναι αδιαφυσβήτητη, και το θέμα είναι ότι σε σχέση με τον κλέφτη, τι είχαμε πει πριν, ότι το σύμπαν παίρνει στο χέρι του την κατάσταση, ακριβώς αυτό. Είναι η τελευταία ευκαιρία που δίνεις μέσα από συζητήσεις όμως, δεν θα κάνεις κάτι μαζί του εάν δεν πιστείς απόλυτα ότι δεν υπάρχει κανένα εμπόδιο. Όποιο και να είναι το εμπόδιο. Μπορεί να σου πάρει καιρό, αλλά άπαξ και δώσεις εδώ ευκαιρία, για όσους δώσετε ευκαιρία, θα κάνετε τεράστια πάλι υπομονή, αλλά θα είναι για καλό σας, προς όφελός σας. Και έτσι αυτός ο άνθρωπος δείχνει ότι θα σου κάνει και μία πρόταση, αυτή την πρόταση γάμου που βλέπαμε στο τέλος, γιατί είπαμε ότι εσείς δεν θα δεχτείτε και τίποτα λιγότερο. Αυτό είναι και η νίκη σας. Είναι η νίκη. Η τεράστια νίκη που περιμένεις διακαώς βέβαια, για σένα που θα επιμείνεις στην επανασύνδεση. Είναι αυτή η πρόταση. Θα φέρουν κάποια προβλήματα ακόμα, δεν έχουν τελειώσει τα προβλήματα, η αλήθεια είναι αυτή, αν έχει εμπόδια αυτός ο άνθρωπος, αλλά το μεγαλύτερο εμπόδιο είναι ότι είναι λίγο ανώριμος. Αυτό είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο, και ότι στην αρχή το είδε λίγο σαν περιπέτεια το δικό σας. Καταλαβες. Αυτό είναι ένα θέμα. Επίσης, λέει ότι και οι δύο καταλήγετε μαζί με μια απόλυτη αγάπη, απόλυτη αγάπη που θα την ξεκινήσει το αγόρι στέλνοντάς σου μήνυμα. Το μήνυμα αυτό έχει να κάνει με πληροφορίες, τις οποίες είπαμε θα μας βοηθήσουν για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Εσύ από την άλλη έχεις κάνει κάτι πολύ καλό σε ό,τι αφορά τον κλέφτη. Έχεις πενθήσει αρκετό καιρό. Έχεις περάσει από όλα τα στάδια του πένθους. Έχεις βρεθεί δηλαδή σε φάσεις που λες ότι εγώ αποτυχία δεν δέχομαι τώρα, γιατί το χειρότερο το έχω ζήσει. Δηλαδή τα έχεις βρει με τον εαυτό σου. Δηλαδή φεύγει σιγά σιγά από το στάδιο της αυτολύπησης, της αυτοκαταστροφής, και βρίσκεις την εσωτερική σου δύναμη. Για να δούμε. Ναι, είσαι πολύ αυστηρή στην κριτική πια, να κρίνεις τα πράγματα, όχι να τον κριτικάρεις αυτόν τον άνθρωπο, να κρίνεις εάν αυτό το άτομο λέει αλήθεια ή όχι, με αυτή την έννοια, έτσι. Αυτό μου βγάζει συνέχεια, όπως καταλαβαίνεις. Και εδώ πέρα βλέπεις, εδώ τώρα αυτό στέλνει το μήνυμα, εσύ το λαμβάνεις το μήνυμα, και
Κάποιοι θα τη σταματήσετε τελείως την ιστορία, θα διαλέξετε την καινούρια γνωριμία που και αυτή είπαμε καταλήγει σε κάτι πάρα πολύ καλό και μάλιστα ξαναλέω ότι αυτή η καινούρια γνωριμία τώρα που θα γίνεται τώρα αυτό το διάστημα, παρόλο ότι είναι σε αναδρομή, θα έχει καλές βάσεις, πολύ καλές βάσεις και είναι ένα άτομο που και αυτό ψάχνει την αληθινή αγάπη, εκεί θα ταιριάξετε και την κλείνετε την υπόθεση, γιατί δεν αντέχετε άλλο την κούραση και τα προβλήματα. Οι υπόλοιποι συνεχίζετε την επικοινωνία και αυτό θα κάνει λίγο στην αρχή σαν χαζοχαρούμενο το αγόρι που θα έρθει για να σε πείσει. Βέβαια εδώ μας δείχνει ότι το έριξε και λίγο στο ποτό. Το έριξε και λίγο στο ποτό. Ναι. Δεν νιώθει καλά. Κάνει κάποιες δηλαδή σκέψεις οι οποίες φοβάται, είπαμε, έχει λόγο που φοβάται. Από την άλλη μπορεί να έχετε κοινούς γνωστούς τώρα και οι κοινοί γνωστοί λίγο τον έχουν αποτραβηχτεί από δίπλα του. Άρχισαν λίγο να τον κοτσομπολεύουν, να βλέπουν ότι κάπου δεν στέκει καλά. Παλιότερα το βλέπαν με άλλη ματιά και αυτοί, αλλά τώρα βλέπουν τα κουσούρια που λέμε. Μέχρι τώρα δεν τα βλέπανε. Είπαμε ότι αυτό το άτομο έκανε μεγάλη επίδειξη του εαυτού του και έτσι έδειχνε χαρίσματα μόνο και δεν έδειχνε τα άσχημα. Τώρα αρχίζουν, βλέπεις οι γνωστοί, άλλοι να γυρίζουν την πλάτη, άλλοι να τον κοτσομπολεύουν από εδώ και από εκεί. Βέβαια, δείχνει ότι βλέπουν τη λατρεία του προς το χρήμα επίσης και ότι η συμπεριφορά του είναι κάκιστη όσο αφορά αυτό. Δηλαδή σου λέει έχω εγώ χρήματα, παράδειγμα, σε κερνάω, θα με κάνεις και ντεμενάδες. Τέτοιο εγωισμό και έπαρση είχε αυτός ο άνθρωπος και κάποιοι στην αρχή τον ακολούθησαν, αλλά τώρα βλέπεις γυρίζουν την πλάτη και υποστηρίζουν εσένα και βλέπεις θα τον κυνηγήσουν κιόλας, δηλαδή θα πάρει απόρριψη. Αυτό τον αρρωσταίνει αυτόν τον άνθρωπο γιατί ζει μέσα από τον κόσμο. Ξέρεις, αυτή η νάρκηση έχουν αυτό το κουσούρι ότι ο κόσμος τους θρέφει, οι παρέες, ξέρεις αυτά τα γνωστά και αρρωσταίνει και ήδη έχει πέσει η ενέργειά του αρκετά. Μπορεί να μάθεις την κυριολεξία ότι έχει αρρωστήσει το νοσοποιητικό του κάτι τέτοιο, το στομάχι, κοιλιά, τέτοια θέματα, πονοκεφάλους. Και δίπλα του πάλι έχει άτομα τα οποία δεν είναι αυτά που νομίζει, γιατί είτε τον κατάλαβαν και δεν τον υποστηρίζουν, είτε κάτι θέλουν από αυτόν και δεν τον γιατροπορεύουν γιατί ξέρεις, είσαι πολύ καλός και τέτοια, γιατί κάτι ζητούν από αυτόν. Εσύ από την άλλη είσαι σε φάση πολύ σκέψης, είπαμε έτσι μου ξεκίνησες και από την αρχή, διλήμματα, σκέψεις, ξανασκέψεις, τα βάζεις κάτω, περιμένεις πληροφορίες για όχι πώς το λένε, περίμενα θα σου πω, να ξεκαθαρίσεις τα πάντα. Την περιμένεις αυτή την επικοινωνία, μέσα σου τη νιώθεις αυτό το χρονικό διάστημα, είπαμε θα έχετε πολύ πολύ αυξημένη έτσι, τη διαίσθηση και τελική κάρτα είναι η γιορτή, η μεγάλη γιορτή στο σπίτι σας που αφορά την αγάπη, δηλαδή εσείς χωρίς αγάπη δεν μένετε, αυτό έχει σημασία, αυτό κοιτάμε. Δεν μένετε χωρίς αγάπη λοιπόν και μάλιστα τα γιορτάσετε πάρα πολύ, αν διαλέξετε το καινούριο πρόσωπο θα το δείξετε με μεγάλη περηφάνεια ότι ξέρεις εγώ τα κατάφερα και χωρίς εσένα και έχω την αγάπη την πραγματική δίπλα μου, θα το δείξεις κάποια στιγμή αυτό ή τέλος πάντων θα το δείξεις στον κόσμο που θα το μάθει αυτός μέσα από τον κόσμο. Και η γιορτή αυτή της ζωής σου είναι είπαμε απόρρια του τροχού της τύχης που για 15 χρόνια δεν κουνιόταν φύλλο, δηλαδή δεν υπήρχε τίποτα γύρω σας παρά μόνο στεναχώρια, κακά οικονομικά, κακές σχέσεις και όλα αυτά. Θεραπεία λοιπόν μέσα από βαρύ πένθος που βγάλατε όλο αυτό το χρονικό διάστημα ήρθε η στιγμή της νίκης, της χαράς, της ευτυχίας, της διεκδίκησης και από άλλους που και αυτό ήταν σταματημένο και έτσι θα αρχίσετε σιγά σιγά είπαμε να παίρνετε τα πάνω σας και να νιώθετε χαρά. Αυτό που έχετε να κάνετε εσείς είναι μόνο να αγαπήσετε τον εαυτό σας από την αρχή, να του δώσετε ένα κουστάρισμα και να πείτε είσαι αυτή ή αυτός, αν είσαι αγόρι που ακούς, αξίζω αυτό, θέλω αυτό, ξέρω που πάω, ξέρω τι θέλω
Πάνω απ' όλα το μυαλό μας πρέπει να ξέρει τι θέλει και να μην φοβάται. Όταν τα έχει αυτά τα δύο, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν κερδίσει. Έτσι δεν είναι? Επιτυχία λοιπόν στην αγάπη. Αν διώξεις κάποιον θα πέσει στα πατώματα και ίσως έτσι πρέπει να γίνει να πάρει τα μαθήματά του. Εάν δεν το διώξεις και παλέψεις θα κερδίσεις μέσα από αλήθειες. Καινούρια γνωριμία καταπληκτική. Καταπληκτική, δεν μου έχεις ακούσει πολλές φορές να μιλάω για καινούρια γνωριμία με τόσο καλά λόγια. Πολύ καλή και έρχεται στην πιο κρίσιμη στιγμή και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, πάτε ένα hype. Αν δεν με έχεις ακολουθήσει, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν θα ανεβαίνει ένα βίντεο. Απ' την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook και άλλα βίντεο, έτσι. Και στο Facebook το ίδιο, τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρότατα για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις τι σου λέω, πάντα τον εαυτό σου. Όταν προσέχεις τον εαυτό σου όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Ο εαυτός μας, τον εαυτό μας εμείς τον οροσθαίνουμε, εμείς τον θεραπεύουμε κατά πολύ. Το στρες είναι, ξέρεις, κακός σύμμαχός μας, οπότε θα πρέπει να βρούμε τρόπους άμυνας για να σταματήσουμε αυτό το πράγμα. Ένα καλό περπάτημα, δηλαδή κάνα 20 λεπτό, κάνα μισάωρο σε πράσινο, τώρα που έρχεται και η άνοιξη, που ήρθε τέλος πάντων, να βγαίνουμε έξω στη φύση, να περπατάμε και να προετοιμάζουμε το σώμα μας και το μυαλό μας για τα καλύτερα που έρχομαι. Σε ευχαριστώ θερμά.